Αξιότιμοι κυρίες και κύριοι, έχουμε την μεγάλη χαρά να έχουμε κοντά μας, ύστερα από 2 χρόνια σχεδόν, το γνωστό σε όλους μας την Κατερίνη και στο Πανελλήνιο βέβαια, τον πατέρα Νίκωνα, νέο Σκητιώτη, από τη Νέα Σκήτη του Αγίου Όρους. Έχουμε μία αλλαγή στο θέμα, προς το καλύτερο. Θα είναι τα χρόνια, το θέμα της ομιλίας του, τα χρόνια πριν τον Αντίχριστο. Επειδή ζούμε ιστορικές στιγμές, η χώρα μας, το έθνος μας, το γένος μας, τυχαίνει να έχουμε και ένα σκηνικό διαφορετικό από όλες τις άλλες μέρες. Βλέπουμε τις φυλακές πίσω. Είναι το σκηνικό από την παράσταση που δίνει ο θείασος του σκηνοθέτη του Ανδρέα του Μιχαήλ. Νομίζω αυτές τις μέρες τα πρωινά παίζεται και Τετάρτη στο Άγιο Όρος. Επειδή έτυχε να την δω, απλά σας λέω το θέμα, δείχνει τις τελευταίες ώρες 3 Ελλήνων Κυπρίων φυλακισμένων του 1955 και δείχνει την αγωνία, τη στοιχομηθεία, τις τελευταίες στιγμές τους πριν την αγχώνη, πριν το κρέμασμα, πριν σχεδόν 60 χρόνια. Σας καλωσορίζουμε λοιπόν και δίνω το λόγο στον κύριο Μαρούδη να μας πει ένα σύντομο βιογραφικό και να ξεκινήσουμε αμέσως. Ο Πάτερ Νίκων γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Αθήνα. Έχει σπουδάσει νομική και θεολογία. Μέχρι που γνώρισε τον γέροντα Εφραίμ, οπότε αποφάσισε να μουνάσει στο Άγιον Όρος, όπου ασκείται τα τελευταία 30 χρόνια. Ασχολείται με την αγιογραφία. Γέροντα, ο λόγος είναι δικό σας. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Πρώτα απ' όλα τον Σεβασμιότατο, όπως πάντα, ο οποίος δίνει την ευλογία του να γίνει αυτή η εκδήλωση, αυτή η ομιλία. Τον κύριο Κορομπίλη και τους συναυτό για την πρόσκληση και όλους εσάς για την αγάπη σας. Το θέμα μας είναι τα χρόνια πριν τον Αντίχριστο. Όλοι ξέρουμε ότι τα ζούμε. Εγώ θα αναφέρω απλώς μερικά χαρακτηριστικά και κάποιες θέσεις που πρέπει να λάβουμε. Είναι γνωστό ότι θα είναι και ήδη είναι χρόνια συγχύσεως. Μεγάλη σύγχυση, παραπληροφόρηση θα επικρατεί. Και ήδη γίνεται. Τώρα πότε θα είναι ακριβώς αυτά τα χρόνια? Αυτό ας το αφήσουμε στη Βουλή του Θεού. Πάντα οι χριστιανοί ήθελαν να γνωρίζουν τα των εσχάτων. Καλό είναι αυτό και σωστό. Το κακό αρχίζει όταν αρχίζουμε να δίνουμε περισσότερη προσοχή και βαρύτητα από όσοι χρειάζεται στο μέλλον, σε αυτά που θα γίνουν, που θα έρθουν, και μας τρώει το χρόνο μας και τη ζωή μας. Και είναι κακό, γιατί ο διάολος θέλει να ασχολούμαστε με 2 πράγματα. Που δεν μας ανήκουν. Ο διάβολος θέλει να ασχολούμαστε με το παρελθόν. Εάν τότε είχα κάνει αυτό, τότε θα είχε γίνει έτσι και τώρα θα ήμουν αλλιώς. Εάν τότε που μου είχε πιέσει και μου είχε δοθεί ευκαιρία, εγώ είχα φερθεί έτσι και είχε γίνει αυτό, μετά θα είχε γίνει κάτι άλλο και τώρα θα ήμουν διαφορετικά. Εάν. Το χάσαμε το παιχνίδι. Το παρελθόν δεν μας ανήκει. Ό,τι έγινε, έγινε. Το θέλει πολύ ο διάβολος να ασχολούμαστε με αυτά που περάσαμε. Όπως θέλει και πάρα πολύ να ασχολούμαστε με αυτά που θα γίνουν, με το μέλλον. Εάν γίνει αυτό, τότε εγώ θα πρέπει να είμαι προετοιμασμένος για να αντιδράσω έτσι ή διαφορετικά. Εάν γίνει όμως το άλλο, τότε εγώ θα πρέπει να κάνω το άλλο. Και αν θα γίνει το άλλο, τελείωσε η ιστορία μας. Γιατί έτσι πέφτουμε στην παγίδα που θέλει ο αιωσφόρος. Να μην ασχολούμαστε με το μόνο που μας ανήκει, με το τώρα, με το παρόν. Τι κάνω τώρα, πώς θα ζήσω σήμερα, πώς θα κερδίσω την σημερινή ημέρα. Εάν ζήσουμε σωστά σήμερα και το παρελθόν θα αξιοποιήσουμε και στο μέλλον θα επενδύσουμε και δεν θα χάσουμε.
Ο διάβολος τα κατάφερε έτσι και αντί για τον Χριστό να σκεφτόμαστε τον Αντίχριστο. Τι θα γίνει όταν θα έρθει ο Αντίχριστος. Πώς θα τα βγάλουμε πέρα όταν θα έρθει ο Αντίχριστος. Και πού ξέρεις ότι θα προλάβεις να δεις τον Αντίχριστο και δεν θα έχεις πεθάνει πριν έρθει ο Αντίχριστος. Αντί να ετοιμαζόμαστε για τον Αντίχριστο που δεν ξέρουμε αν θα τον συναντήσουμε, γιατί να μην προετοιμαζόμαστε για τον Χριστό που σίγουρα θα τον συναντήσουμε όταν έρθει η ώρα να φύγουμε από εδώ. Δεν είναι πεπονόφλουδα αυτό? Εάν ετοιμαζόμαστε για τον Χριστό που σίγουρα θα τον συναντήσουμε και να έρθει ο Αντίχριστος, εμείς θα είμαστε προετοιμασμένοι. Σίγουρα, οπωσδήποτε, έχουν φανεί τα σημεία των καιρών. Ο Κύριος μέσα στην αγάπη του μας άφησε άγνωστο και άδειλο το πότε. Αλλά μας είπε ότι όπως όταν βλέπετε την άνοιξη και τα δέντρα πετάνε καινούργια φυλλαράκια, μπουμπούκια, καταλαβαίνετε ότι έρχεται το θέρρος, έτσι και από κάποια σημεία θα καταλάβετε ότι έρχεται το τέλος. Να πούμε 4-5 μόνο από αυτά τα σημεία που μας δείχνουν που βρισκόμαστε. Όλοι ξέρουμε ότι στο τέλος των χρόνων θα εμφανιστεί ο αριθμός 666. Έχουν υποθεί πια τόσα πολλά για αυτό το θέμα και έχουν γραφτεί τόσα πολλά που ό,τι και να πούμε είναι πλεονασμός. Ένα δεν μπορούμε να αγνοήσουμε, ότι εμφανίστηκε. Ανεξάρτητα από το τι σημασία και το τι ερμηνείες δίνει ο καθένας, εμφανίστηκε. Κι αν προκάλεσε ανησυχία και σύγχυση, είναι γιατί ξεχαστήκαμε. Ξεχαστήκαμε και νομίζουμε ότι είμαστε μόνοι μας και υπάρχει λόγος ανησυχίας. Ανησυχήσαμε και ανησυχούμε γιατί έχουμε αποκοπεί από τα μυστήρια της Εκκλησίας. Δεν μπορούμε να καταλάβουμε ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Ό,τι και να συμβεί, είμαστε το σώμα του Χριστού. Δεν θα επεκταθώ σε αυτό. Άλλο σημείο, το ότι από το οποίο θα καταλάβουμε ότι είμαστε στο τέλος των χρόνων. Λένε οι πατέρες, ψυγίσετε η αγάπη των πολλών. Θα παγώσει η αγάπη των ανθρώπων. Θα πάψουν οι άνθρωποι να έχουν αγάπη μεταξύ τους. Θα πάψουν οι άνθρωποι να αγαπάνε ο ένας τον άλλον. Γίνεται. Βαφτίσαμε κάποιον στο όρος, ο οποίος είχε έναν πάμπλουτο ξάδερφο στην Αγγλία, στο Λονδίνο, που είχε καρκίνο. Ο άνθρωπος που τον βαφτίσαμε επιπέστρεψε στο Λονδίνο, τον φρόντισε, τον περιποιήθηκε. Αυτός ο ξαδερφός του ήταν παντρεμένος. Με τη γυναίκα του δεν τα πήγαινε καλά. Και μια μέρα της λέει, θυμωμένος, προτιμώ να αφήσω, ήταν εκατομμυριούχος, όλη μου την περιουσία στους ρινόκερους παρά σε σένα. Λέει κανείς, όλοι μπορεί να λένε στη γυναίκα τους κάτι τέτοια. Όταν πέθανε, είχε αφήσει μια περιουσία εκατομμυρίων στους ρινόκερους του ζωολογικού κήπου του Λονδίνου. Προσέξτε, δεν είναι ένας παράξενος. Μπορεί να πει κανείς, παντού υπάρχουν παράξενοι. Κάτι έγινε. Όχι. 1,5 εκατομμύρια. Εκατομμύριο Γερμανοί, Βρετανοί, 1,5 εκατομμύριο, όχι 5 και 100 και 100.000, 1,5 εκατομμύριο Βρετανοί αφήνουν κληρονομιά την υπεριουσία τους στα κατοικίδια τους, στις γάτες τους και στα σκυλάκια τους. Φυσικά σε άλλες χώρες μπορούν να γίνονται και άλλα και ακόμα περισσότερα. Ξέρετε ότι κάθε 3 δευτερόλεπτα, κάθε 3 δευτερόλεπτα, δεν προλαβαίνεις να το σκεφτείς και περάσανε τα 3 δευτερόλεπτα, πεθαίνει ένα μικρό παιδί από την πείνα. Τώρα που μιλάμε, κάθε 3 δευτερόλεπτα, ένα παιδί πεθαίνει από την πείνα. Και
σε κάποιο άλλο κράτος ξοδέψανε 20 δισεκατομμύρια δολάρια για τροφές κατοικιδίων, για γατοτροφές. 20 εκατομμύρια, δισεκατομμύρια, όχι εκατομμύρια, 20 δισεκατομμύρια δολάρια σε ένα χρόνο. 12 δισεκατομμύρια δολάρια για κολόνιες. Όταν υπάρχουν άνθρωποι που δεν έχουν ούτε τα φαρμακά τους, όταν υπάρχουν άνθρωποι που πεθαίνουν για χίλιους δυο λόγους. Ψυγίσετε η αγάπη των πολλών. Το τρίτο σημείο των εσχάτων. Αυτή η σεξουαλική αποχαλήνωση ξεκίνησε σαν απελευθέρωση και σαν επανάσταση και κατέληξε υποδούλωση και παραλήρημα, ειδικά για τους νέους και τα παιδιά που καθοδηγούνται να διεκδικούν δικαιώματα, να απαιτούν δικαιώματα, αλλά μόνο δικαιώματα, ποτέ υποχρεώσεις. Έχει πέσει όλο το βάρος της σεξουαλικής προπαγάνδας στους νέους και στα παιδιά. Δεν ξέρω τι παρακολουθείτε, αλλά εμένα, επειδή μου αρέσει ο κινηματογράφος, όλο χαζεύω που και που και κοιτάζοντας την τηλεόραση τυχαία έπεσα σε ένα κομματάκι μιας ταινίας, δεν την είδα, πρόλαβα και είδα ένα κομματάκι και άλλαξα κανάλι. Ήταν μια ομάδα νεαρούλιδες 10 χρονών, 11 χρονών, 13 χρονών σε ένα σχολείο και έλεγε ένας από αυτούς: «Πάψε ρε, μη το ακούσουν κι άλλοι και μάθουν ότι είμαστε 13 χρονών και είμαστε ακόμα παρθένοι και γίνουμε ρεζίλοι». Πρέπει τα παιδιά να ασχοληθούν με αυτό το πράγμα πριν τα 13. Ξέρετε πόσο στοιχίζει ένα έργο για να προβληθεί, για να γυριστεί και να προβληθεί. Δίνουν εκατομμύρια επί εκατομμυρίων για να αποκτήσουν τα παιδιά τέτοια νοοτροπία. Και όχι τώρα. Όταν ο διάβολος και οι διάβολοι του ετοιμάζουν κάποιο κακό, το προετοιμάζουν από πριν, ώστε να έρθει σαν κάτι φυσιολογικό. Πριν από δεκαετίες ήμουν στα γραφεία ενός εκδότη μιας μεγάλης πανελληνίου κυκλοφορίας εφημερίδος και μου δείχνει μια φωτογραφία από μια διαδήλωση κάποιου κόμματος, ένα κοριτσάκι 6 χρονών να κρατάει ένα πλακάτ σε διαδήλωση που να λέει το πλακάτ της εξάχρονης: «Κάτω η Παρθενιά». Αυτό απασχολούσε το εξάχρονο. Δεν είναι αυτά δαιμονισμοί των μεγάλων που τα προβάλλουν στα παιδιά και κάνουν τα παιδιά τους κατ' εικόνα τους και καθομοίωσή τους? Για να καταλήξουν στο τέταρτο σημείο των εσχάτων χρόνων, στην σεξουαλική διαστροφή. Δεν μας ενδιαφέρουν οι προσωπικές επιλογές του καθενός. Το τι είναι ο καθένας, προσωπικό του θέμα. Ένας Θεός ξέρει γιατί ο ένας είναι έτσι και ο άλλος είναι αλλιώς. Ένας Θεός ξέρει γιατί ο άλλος το θεωρεί κατόρθωμα, ο άλλος το θεωρεί σταυρό, ο άλλος το θεωρεί καύχημά του, με γεια του, με χαρά του. Δεν θα πεθάνουμε παρέα και ο καθένας θα δώσει λόγο για τον εαυτό του όταν θα έρθει η ώρα να σταθεί μπροστά στο Θεό και όχι για τον άλλον. Να είναι ο καθένας ό,τι θέλει. Το πρόβλημα δεν είναι αυτό. Το πρόβλημα είναι ότι θέλουν να το επιβάλλουν και στους άλλους. Να υποχρεώσουν και τους άλλους να συμφωνήσουν μαζί τους. Διαφορετικά είσαι ρατσιστής, είσαι ομοφοβικός, γιατί δεν σου αρέσει η ομοφιλοφιλία, σου κολλάνε ετικέτες. Δεν σας κάνει εντύπωση αυτή η υπερβολική προβολή, διαφήμιση, ωρεοποίηση της ομοφιλοφιλίας στο κινηματογράφο ή στην τηλεόραση? Έβλεπα κάτι στην τηλεόραση, ένας διαγωνισμός. Ήτανε τρεις άντρες και δύο γυναίκες, οι κριτές. Και μου λέει ένας νεαρός που καθόταν δίπλα μου γελώντας: «Βλέπετε γέροντα, οι κριτές, δύο γυναίκες και τρεις αδερφές.
Μου λέει στο εξωτερικό ένας που με φιλοξενούσε, χαριτωμένος άνθρωπος εδώ, σε ευρωπαϊκό κράτος. Γέροντα, στο κράτος μας, στους τρεις άντρες, ο ένας είναι γκέι. Όχι γιατί είναι, αλλά γιατί είναι in, είναι της μόδας. Είναι ωραίο, είναι χαριτωμένο. Έχει πλάκα, γιατί όχι, είναι ενδιαφέρον. Δεν είσαι παροχημένος, ξεπερασμένος. Με γεια τους, με χαρά τους, ό,τι θέλουν να είναι. Αυτή η επιθετική διαφήμιση δεν σας κάνει εντύπωση? Προβάλλουν κάτι με, άλλο με τον ίδιο τρόπο, ωραιοποιούν κάτι άλλο με τον ίδιο τρόπο? Να βγαίνει το κάθε τραγικό πλάσμα στην τηλεόραση και να κουδουνίζει την εμφάνισή του και να γελιοποιούν δυστυχώς και άλλους ομοφιλόφιλους, οι οποίοι είναι σοβαροί και αξιόλογοι άνθρωποι. Λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, ελθόντος του Αντιχρίστου επιταθήσετε τα πάθη της σαρκός. Όταν θα ενάρθει ο Αντίχριστος, θα απογειωθούν και θα δοξάζονται τα πάθη της σάρκας. Θέλουν οι ομοφιλόφιλοι να παντρεύονται και παντρεύονται. Με γεια τους, με χαρά τους. Δικαίωμά τους. Το πρόβλημα ποιο είναι? Όταν αρχίζουν να θέλουν και παιδί. Έχουν δικαίωμα, αφού είναι αντρόγυνο, να έχουν και παιδί. Το παιδί δεν έχει δικαίωμα να έχει πατέρα και μητέρα? Πώς θα μεγαλώσει αυτό το παιδί? Με τι ψυχολογικά προβλήματα, όταν τον έναν θα τον ελέει μπαμπά και τον άλλον θα τον ελέει μαμά? Τι παιδί θα μεγαλώσει όταν την μια θα τη λέει μαμά και την άλλη θα τη λέει μπαμπά? Οι ομοφιλόφιλοι έχουν δικαιώματα. Οι άλλοι δεν έχουνε? Όχι, είσαι ομοφοβικός, αν διατυπώσεις αντιρρήσεις. Να προσέξετε το πώς προβάλλονται και διαφημίζονται όλα αυτά. Πριν λίγα χρόνια μια μεγάλη ηθοποιός γύρισε ένα καταπληκτικό έργο, άξιζε το έργο, το είδα, έσπασε ταμεία. Όλοι περιμένανε ότι θα πάρει Όσκαρ ηθοποιίας. Όλο το έργο το σήκωσε η γυναίκα στην πλάτη της. Και μπράβο της. Δεν της δώσανε Όσκαρ. Την επόμενη χρονιά έπαιξε σε ένα έργο ελεηνό και τρισάθλιο, που διαφήμιζε όμως τις λεσβίες. Έπαιξε ένα μικρό ρολάκι σε αυτό το έργο. Ένα έργο ασήμαντο. Της δώσανε Όσκαρ καλύτερου γυναικείου ρόλου για να διαφημιστεί το έργο. Η ζωή τεσσάρων ομοφιλοφίλων γυναικών, οι τραγωδίες τους, αξιόλογες γυναίκες, με χαρίσματα γυναίκες, και οι τραγωδίες τους. Έπαιξε ένα σήμαντο ρολάκι και της δώσανε το Όσκαρ για αυτό το έργο, για να διαφημιστεί το έργο, για να πάει ο κόσμος να δει το έργο και να δει ότι σπουδαίες γυναίκες, λογοτέχνηδες, ποιήτριδες, ήταν λεσβίες. Γιατί όχι και εσύ? Και το ωραίο ποιο είναι? Μια από αυτές δεν έφυγε με τη φιλενάδα της. Γιατί? Γιατί είδε από το παράθυρο το παιδάκι της να την κοιτάζει και ξαναγύρισε σπίτι της και έμεινε στην οικογένειά της με τον άντρα της και μεγάλωσε το παιδί της. Τι έπαθε αυτή? Όχι μόνο έχασε τη ζωή της, αλλά και ο γιος της όταν μεγάλωσε έγινε γκέι και κόλλησε και AIDS και πέθανε και από πάνω. Να τι κατάλαβε αυτή που έμεινε στο σπίτι και δεν έφυγε με την κόμενά της. Γιατί λοιπόν να αγαπάει κάποια γυναίκα την οικογένειά της? Είδατε τι παθαίνει όποια αγαπάει την οικογένειά της και τα παιδιά της? Εκατομμύρια δώσανε για αυτό το έργο. Όσκαρ δώσανε για τον ασήμαντο ρόλο αυτής της μεγάλης ηθοποιού, επειδή έπαιξε σε αυτό το έργο, για να διαφημιστεί το έργο και να το δει ο κόσμος. Είναι πάρα πολλά. Δεν είναι ένα και δύο. Είναι πάρα πολλά. Δεν σας κάνει εντύπωση αυτή η υπερβολική διαφήμιση? Ούτε τα απορριπαντικά δεν διαφημίζουν έτσι. Ούτε για αυτά δεν δίνουν τόσα εκατομμύρια. Για να φτάσουμε
στο επόμενο σημείο των καιρών. Στην διάλυση των συνεκτικών δεσμών που κρατάνε και κρατούσαν από αιώνες τους ανθρώπους δεμένους μεταξύ τους. Ό,τι ένωνε και ενώνει τους ανθρώπους πρέπει να διαλυθεί. Η οικογένεια, πατρίδα, πίστη στο Χριστό. Καμιά ταινία που να δείχνει μια σωστή οικογένεια στο κινηματογράφο έχετε δει ποτέ? Γράφει κανείς ένα βιβλίο και αν κυκλοφορήσει σε 10.000 αντίτυπα θεωρείται επιτυχία. Σε 100.000 αντίτυπα μεγάλη επιτυχία. Ένα έργο με την πρώτη του προβολή το βλέπουν εκατομμύρια. Καταλαβαίνετε με τι όπλο χτυπάνε αυτοί που προετοιμάζουν το έδαφος για τον Αντίχριστο. Τι βεληνεκές έχει το όπλο με το οποίο χτυπάνε. Όλες οι οικογένειες στον κινηματογράφο είναι οικογένειες αποτυχημένων ζευγαριών, οικογένειες προβληματικές, οικογένειες που σε κάνουν να λες γιατί να θέλω να κάνω οικογένεια και να πεις ότι αφού όλες διαλύονται, άρα γιατί εγώ να κάνω οικογένεια. Και επειδή η οικογένεια θέλει αγάπη και θυσίες για αυτόν που αγαπάς, αλλά εμείς ζούμε σε χρόνια δαιμονικού εγωισμού, η προπαγάνδα βρίσκει έδαφος. Και να δείτε πώς διαλύονται οι οικογένειες και χωρίζουν με το παραμικρό τα ζευγάρια. Και ανακαλύπτει μετά από χρόνια η γυναίκα, η κοπέλα ή ο νεαρός ότι πρέπει να ζήσει τη ζωή του όταν έχουν κάνει και παιδί. Πρέπει να διαλυθεί και η πατρίδα. Όχι μόνο η δική μας. Αυτό που γίνεται στην Ελλάδα γίνεται και αλλού. Και ένα μεγάλο όπλο διάλυσης, όχι μόνο στην Ελλάδα και αλλού, είναι η εισρωή λαθρομεταναστών. Από όλο τον κόσμο, ειδικά από την Ασία που υπάρχει δυστυχία. Είναι κάτι ιχθυοτροφία. Εδώ, στην Ελλάδα. Στην αρχή μου λέει ο αστυνομικός που μου το έλεγε, δουλεύανε Αλβανοί, κάνανε λεφτά οι άνθρωποι, αποσυρθήκανε και τώρα δουλεύουν οι Ινδοί. Τι του λέω, Ινδοί. Εκεί που ανακάλυψαν οι Ινδοί την Ελλάδα. Ναι, λέει, αυτό τους ρώτησα κι εγώ. Πού ανακάλυψες την Ελλάδα και ήρθες να δουλέψεις εδώ? Και του λέει ο Ινδός, ούτε ήξερα την λέξη Ελλάδα. Στα βάθη των Ινδιών τον πλησιάζει κάποιος, του λέει, θέλεις να πας κάπου που έχει λεφτά, που είναι ωραίο τοπίο, ωραίοι άνθρωποι, ωραίο μέρος, παράδεισος? Γιατί να πει εκείνος όχι? Πού είναι αυτό το μέρος? Στην Ελλάδα, του λέει ο έμπορος ανθρώπων. Τι είναι η Ελλάδα? Εκεί, λέει, άκουσα για πρώτη φορά τη λέξη Ελλάδα. Και τον κουβαλήσαν εδώ. Μη μισείτε τους λαθρομετανάστες. Θύματα είναι σωματεμπόρων και εμπόρων ψυχών. Αλλά εάν τους βοηθάμε, βοηθάμε και εκείνους που τους στέλνουν. Οι ίδιοι είναι θύματα. Πρέπει να διαλυθούν οι πατρίδες. Δεν είναι τόσο απλό. Πρέπει να διαλυθεί η πίστη, ιδιαίτερα στο Χριστό. Δεν χρειάζεται πολύ παρατηρητικότητα για να διαπιστώσετε ότι ειδικά το πρόσωπο του Χριστού συγκεντρώνει ένα μίσος που αγγίζει τα όρια της σχιζοφρένειας. Σε κάποιο ξένο κράτος υπάρχει ένα σύριαλ. Ένας άνθρωπος επισκέφτεται μια οικογένεια χριστιανών. Σε όλες τις ταινίες και στο κινηματογράφο και στην τηλεόραση οι χριστιανοί αντιμετωπίζονται σαν προβληματικοί στην καλύτερη περίπτωση. Μπορεί να υπάρξει και μια σωστή ταινία κατά λάθος. Αυτή είναι δέστετη. Φιλοξενούν τον άνθρωπο οι χριστιανοί. Εκείνος θέλει να πάει στην τουαλέτα. Πηγαίνει στην τουαλέτα και οι χριστιανοί έχουν στην τουαλέτα μια τεράστια εικόνα του Χριστού. Αρκετά χαμηλά,
ώστε να την εφτάνει εκείνος και να ουρεί απάνω στο πρόσωπο του Χριστού. Και το προβάλλει αυτό η τηλεόραση. Και βγαίνει έξω φωνάζοντας: «Θαύμα, θαύμα!» Και οι χριστιανοί μπαίνουν μέσα, βλέπουν τα ούρα στο πρόσωπο του Χριστού και αρχίζουν να φωνάζουν και αυτοί: «Θαύμα, θαύμα! Μυρόβλησε η εικόνα! Δάκρυσε ο Χριστός!» Και παίρνουν μπαμπάκια και πανιά και αρχίζουν να μαζεύουν το μύρο. Τέτοιοι ηλίθιοι είναι οι χριστιανοί. Προβάλλεται αυτό σε σύριαλ, στην τηλεόραση. Πήγα σε ένα μοναστήρι, ζήτησα να δω τη βιβλιοθήκη, βλέπω στον τοίχο μια βάντα, ένα ωραίο υφαντό, την Παναγία Βρεφοκρατούσα, την Παναγία με τον Χριστό. Πολύ ωραία μπάντα, λέω, ωραία και ντυμένη. «Όχι», λέει η γέροντα, «δεν είναι μπάντα για τον τοίχο». «Τι είναι», λέω. «Είναι χαλάκι», όχι χαλάκι, «πατάκι στην είσοδο καταστήματος σε Κωνσταντινούπολη, ώστε όποιος μπαίνει στο κατάστημα να σκουπίσει τα πόδια του στο πρόσωπο της Παναγίας και του Χριστού για να μην λερώσει το κατάστημα». Μου στείλανε ένα email. Δερβίσιδες να χορεύουν πατώντας το πρόσωπο του Χριστού. Δεν θέλησα καν να το δω. Δεν σας κάνει εντύπωση αυτό το μίσος για τον Χριστό? Γιατί για τον Χριστό? Γιατί όχι για τον Βούδα? Είδατε ποτέ να βρίζουν τον Βούδα? Είδατε ποτέ να βρίζουν τον Βισνού, τον Σίβα, τον Μωάμεθ? Να προσβάλλουν έτσι άλλους? Γιατί ειδικά τον Χριστό? Ξέρω ότι άλλος ποιον φοβάται. Αλλά γιατί να πάμε τόσο μακριά? Δεν έγινε εδώ στην Ορθόδοξη χριστιανική μας Ελλάδα μια πολιτιστική εκδήλωση, έκθεση ζωγραφικής από καλλιτέχνες, δημιουργούς από όλη την Ευρώπη, δεν ξέρω αν ήταν και από άλλα κράτη, η οποία έκθεση πληρώθηκε φυσικά με τα δικά σας χρήματα, γιατί την οργάνωσε κάποιο Υπουργείο της Ελλάδος. Και είχε έναν ωραίο πίνακα αυτή η έκθεση, τεράστιο πίνακα. Ένα αντρικό γεννητικό όργανο είχε γίνει γνωστή πράξη με το χέρι και εξπερμάτωνε πάνω σε έναν τεράστιο σταυρό, πάνω σε έναν σταυρό. Περάσανε όλοι οι πολιτικοί, οι οποίοι ζουν από τα δικά σας χρήματα, και την είδανε όλοι. Πώς αντιδράσανε και πόσοι αντιδράσανε? Με τα δικά σας λεφτά. Κάνουν απεργίες όταν κάποιος επιτίθεται στην τσέπη τους πολλά κλιμάκια ανθρώπων, αλλά ποτέ όταν κάποιος επιτίθεται στην πίστη τους. Είδατε κανέναν να κάνει ποτέ απεργία για πνευματικούς λόγους, για την πίστη του? Γιατί απλούστατα ο Θεός τους είναι στην τσέπη τους και απεργούν μόνο όταν θίγεται αυτός ο Θεός το πορτοφόλι. Ξέρει ο διάολος τι φοβάται. Φοβάται την αγάπη και τον Θεό της αγάπης. Ο Λόγος του Θεού με το στόμα του Αποστόλου λέει, 1 Ιωάννου, επιστολή 2, κεφάλαιο 22, στίχος: «Ο αρνούμενος ότι Ιησούς ουκ έστιν ο Χριστός», αυτός που αρνείται ότι ο Ιησούς δεν είναι ο Σωτήρας, «ούτως εστίν ο Αντίχριστος». Αυτός είναι ο Αντίχριστος, ο αρνούμενος τον Πατέρα και τον Υιό. Ξέρει ο διάβολος ποιον φοβάται. Και φτάνουμε τώρα να έχουμε δύο άκρα αντίθετα χριστιανών, ανθρώπων, όχι χριστιανών. Πρώτον, εκείνοι οι οποίοι αγνοούν και δεν πιστεύουν ότι υπάρχει ο Αντίχριστος. Υπάρχουν και αυτοί που όλα αυτά τα θεωρούν φιλολογία και τρόπο για να πλουτίσουν ορισμένοι. Και αυτοί φυσικά δεν έχουν κάποιο λόγο να μην θέλουν να θυσιάσουν την προσωπική τους ζωή και την ελευθερία τους για να δεχτούν έναν αριθμό. Τι είναι ο αριθμός?
όταν με αυτόν τον αριθμό θα περάσω καλά και θα ζήσουν άνετα και θα απολαύσουν τα αγαθά αυτής της ζωής. Υποκύπτουν στον τρίτο πειρασμό του Χριστού. Όταν ο Χριστός πήγε στην έρημο και νίστεψε, υπέστη κάποιος, αντιμετώπισε κάποιους πειρασμούς. Ο τρίτος από αυτούς ήταν, τον παίρνει ο διάβολος, τον Χριστό, και δείκνησε αυτό πάσας τας βασιλείας του κόσμου και την δόξαν αυτών. Και λέγει αυτό, του δείχνει όλη τη δόξα του κόσμου και της βασιλείας και λέει στον Χριστό, τα αυτά πάντα σου δώσω, όλα αυτά θα στα δώσω, εάν πεσόν προσκυνήσεις με. Προσκυνήσεις με. Για αυτή τη δόξα και απόλαυση προσκυνούν και δέχονται κάθε παρακολούθηση της προσωπικής τους ζωής και κάθε υποδούλωση. Και αυτό το παθαίνουν σιγά σιγά. Από τους πολλούς αντίχριστους που κυβερνούν όλο τον κόσμο. Μην εντοπίσουμε πρόσωπα στην Ελλάδα. Παντού γίνεται αυτό. Λέει ήδη από τότε ο Απόστολος Ιωάννης, έχουν ήδη γίνει πολλοί αντίχριστοι. Έχοντας μάθει αυτοί οι άνθρωποι τώρα σε όλη τους τη ζωή να υποχωρούν, να υποτάσσονται και να προσκυνούν, όταν θα έρθει το μεγάλο αφεντικό, ο αντίχριστος, θα κάνουν και σε αυτό το ίδιο. Θα δεχτούν το χάραγμα, τη σφραγίδα του, ώστε να μπορούν να αγοράζουν και να πωλούν. Το ένα άκρο είναι αυτοί που δεν τους ενδιαφέρει. Το άλλο άκρο είναι, και αυτό μας ενδιαφέρει, οι χριστιανοί που δεν ξέρουν τι χριστιανοί είναι. Άνθρωποι που ζουν μια ασήμαντη καθημερινότητα, χριστιανοί που ζουν μια απλή ζωή που τους φαίνεται μονότονη, που μπορεί να είναι μονότονη, και ξαφνικά ενθουσιάζονται όταν τους μιλάει κανείς για τον Αντίχριστο και όταν τους πληροφορεί για το πόσο κινδυνεύουν, και ενθουσιάζονται. Γιατί? Γιατί πια κάποιος, ο Αντίχριστος, θα ασχοληθεί μαζί τους. Θα τους καταδιώξει, θα τους βασανίσει, θα τους κάνει μαρτύρια για να αρνηθούν την πίστη στον Χριστό. Αλλά αυτοί όμως όχι, θα αντισταθούν, δεν θα δεχτούν το χάραγμα, θα πρέπει να πολεμήσουν. Γι' αυτό πρέπει και να είναι ενήμεροι, να παρακολουθούν τα σημάδια των καιρών, να προσέχουν τα σημεία. Φυσικά και υπάρχουν. Ήδη αναφέραμε το 666 που έχει γίνει πια, να το βλέπεις πουθενά, ακόμα και σε λεκάνες πλαστικές της κουζίνας. Αλλά από αυτό το σημείο μέχρι που το να βλέπουμε τον Αντίχριστο παντού είναι μεγάλη απόσταση, από το να ξέρουμε ότι θα έρθει και να αναγνωρίζουμε τα σημεία. Από αυτό το σημείο και πέρα αρχίζουν τα παρατράγουδα και αρχίζουμε να βλέπουμε τον Αντίχριστο σε κάθε γωνιά και πίσω από κάθε πόρτα. Έπεσε στα χέρια μου ένα βιβλίο. Μου έκανε εντύπωση ότι είχε κυκλοφορήσει σε 21 εκδόσεις. Φρέλω, τέτοια επιτυχία. Τι λέει? Μια ασήμαντη γυναίκα το είχε γράψει. Τόσο ασήμαντη που ούτε και με την επιτυχία του βιβλίου δεν έγινε σημαντική και γνωστή. Τόσο άγνωστη που εξακολουθεί να παραμένει άγνωστη. Αλλά τα λεφτά τα μάζεψε. Ανακάλυπτε παντού τον Αντίχριστο και έγραφε στο βιβλίο της που είναι ο Αντίχριστος, για να προσέχετε τον Αντίχριστο. Και πού δεν τον έβλεπε? Μέχρι στον τουρισμό. Ο τουρισμός είναι ο πρόδρομος του Αντιχρίστου. Και φυσικά προσπαθεί να τα στηρίξει. Έχω εδώ ένα φίλο από το βιβλίο της. Ο νέος, λέει, συντελεστής φόρου, ο οποίος εψηφίστηκε στην Βουλή,
πότε ψηφίστηκε αυτός ο συντελεστής φόρου στην Βουλή, την 1η Ιανουαρίου το 1987. Είναι σε τρία κλιμάκια. Το πρώτο κλιμάκιο πληρώνουν 6% φορολογία, να το πρώτο 6. Στο δεύτερο 18% η φορολογία, όχι δεν είναι ένα απλό 18, το 18 είναι 6, συν 6, συν 6, να τον Αντίχριστος. Και το τρίτο κλιμάκιο είναι το 36, που δεν είναι ένα απλό 36, αυτό είναι δύο φορές το 18, δηλαδή δύο φορές Αντίχριστος. Πώς λέμε σε συσκευασία δύο, σε συσκευασία του ενός. Άμα πάρεις τον ένα σου δίνουν και τον άλλον Αντίχριστο τζάμπα. Πού να ζούσε τώρα, πού να έγραφε μάλλον το βιβλίο τώρα, γιατί ζει η γυναίκα, τι θα έγραφε για τις τωρινές φορολογίες. Εάν τότε έβλεπε στο 36% δύο φορές Αντίχριστο. Όσο υπάρχουν αφελείς, οι έξυπνοι θα πλουτίζουν πουλώντας Αντίχριστο και τρόμο και σασπένς, γιατί σ' όλους μας αρέσουν τα θρίλερ. Μου έλεγε ένας ηγούμενος αγιορείτης, πόσοι θα φάνε ψωμί από τον Αντίχριστο, ώσπου να έρθει πόσοι θα έχουν πλουτίσει χάρη στον Αντίχριστο. Έρχεται ο Αντίχριστος, πάρτε το βιβλίο μου να μάθετε από πού θα σας έρθει και δεν θα το καταλάβετε. Γιατί πρέπει να είμαστε συνέχεια σε κατάσταση συναγερμού για να νιώθουμε ζωντανοί. Δεν μπορούμε δηλαδή να είμαστε χριστιανοί νορμάλοι, ήρεμοι και ισορροπημένοι. Γιατί πρέπει να είμαστε στην πρίζα συνέχεια και σε κατάσταση πανικού και αλλοφροσύνης. Έρχεται ο Αντίχριστος, το χάραγμά του υπάρχει παντού. Αρχίζει να σαν αστείο, αλλά εκεί που καταλήγει τελικά δεν είναι αστείο. Μου έλεγε κάποιος, δεν το βλέπετε γέροντα, μα δεν το βλέπετε, και μου έδειχνε μια κονσέρβα. Είχε έξω το κουτάκι το barcode, το γραμματό αυτό σύστημα. Είναι το 666. Πώς μπορώ, λέει, να το δεχτώ αυτό. Και εγώ του λέω, δεν μπορώ να καταλάβω. Σου είπε κανείς να φας τον Αντίχριστο, άνοιξε την κονσέρβα, φάει τα ψαράκια και πέτα τον Αντίχριστο στο σκουπί το τενεκέ. Ποιος σου είπε να φας το τενεκεδοκούτι. Ο άλλος, και αυτός ήταν καλόγερος, δεν έπαιρνε τα χάπια του. Γιατί? Γιατί το κουτάκι είχε από έξω το barcode. 666. Ρε πάτερ, λέω, σου είπε κανείς να μασίσεις το χαρτόνι. Βγάλε τα χάπια από μέσα, πέτα τον Αντίχριστο και κάψτονε και πάρε τα χάπια να γίνεις καλά. Άλλη αρχίζει κάτι να πρέπει να καταλάβω ότι κάτι αρχίζει να μην πηγαίνει καλά. Να έχει πάρει ο άλλος το 5000, το κολοκοτρόν είχε, δεν θυμάμαι τι είχε. Άμα πέσεις μπρούμητα και το κοιτάξεις ανάσκελα και το γυρίσεις έτσι, θα δεις ότι τα μηδενικά κάνουν το 666. Δηλαδή το ευρώ που ήρθε και κατάργησε το 5000 μας απήλεξε από τον Αντίχριστο. Γιατί έφυγαν πια τα τρία μηδενικά του 5000. Στο Κάιρο, στην Αίγυπτο, σε μια πλατεία γινόντουσαν διαδηλώσεις. Και κάποιος τράβηξε με βίντεο και το μετέδωσε με το διαδίκτυο σε όλο τον κόσμο. Τι? Αφού ζούμε στα έσχατα των χρόνων και η Αποκάλυψη μιλάει για τους υπότες με τα άλογα, τράβηξε στο βίντεο έναν από τους υπότες της Αποκαλύψεως. Ήταν ένα πράσινο άλογο που έτρεχε μέσα στον κόσμο με έναν πράσινο καβαλάρι. Μου το στείλανε και εμένα. Λέει η Αποκάλυψη, και είδον και ειδού ύπος λευκός. Και ο καβαλάρης του κάτι σημαίνει. Ο ύπος πυρός, κόκκινος, της φωτιάς. Ύπος μέλας, μαύρος. Και η τέταρτη σφραγίδα όταν ανοίγει εμφανίζεται ύπος χλωρός. Καταρχήν, πού λέει ότι και ο καβαλάρης θα έχει το χρώμα του ύπου? Πουθενά. Για το χρώμα των ύπων, των αλόγων μιλάει. Πού άκουσε αυτός που τράβηξε το βίντεο και το πρόβαλε και αυτοί που το δεχτήκανε ότι θα έχει και ο καβαλάρης το χρώμα του αλόγου?
και ύστερα. Καλό, γι' αυτό είναι καλό να ξέρουμε τη γλώσσα μας. Ή πως χλωρός δεν σημαίνει πράσινος. Το χλωρό είναι το κιτρινοπό χρώμα που έχουν τα φύλλα όταν αρχίσουν να είναι πριν γίνουν πράσινα, το υποπράσινο, το πριν το πράσινο, το κίτρινο. Ο Όμηρος μιλάει για μέλι χλωρό. Έχετε δει εσείς πράσινο μέλι? Ο Ευρυπίδης μιλάει για ίνον χλωρό. Έχετε δει εσείς πράσινο κρασί? Όταν το μυαλό δεν είναι στη θέση του, φυσικό είναι να βλέπουμε πράσινα άλογα. Γιατί πρέπει να είμαστε συνέχεια πανικόβλητοι, τρομοκρατημένοι και να γινόμαστε αιτία να γελιοποιείται εξαιτίας μας η πίστη στον Χριστό? Δεν μπορούμε να είμαστε χριστιανοί ήρεμοι και να αισθανόμαστε σημαντικοί γιατί μας αγάπησε και πέθανε για μας ο Χριστός? Πρέπει να αισθανόμαστε ότι είμαστε έτσι καταδιωκόμενοι από κάποιους για να αισθανθούμε ότι υπάρχουμε και ότι έχουμε αξία? Γιατί πρέπει να ασχολούνται μαζί μας οι άλλοι και να μας προσέχουν για να νιώθουμε ότι υπάρχουμε? Είναι ψυχική αρρώστια, είναι ψυχασθένεια αυτό το πράγμα. Στον ελληνικό κινηματογράφο το έδειξε πολύ ωραία ένα παλιό ελληνικό έργο, ο Δράκος. Δείχνει έναν υπαλληλάκο, ένας καταπληκτικός Έλληνας ηθοποιός, ο οποίος όλη τη μέρα σφραγίζει έγγραφα, αρχιοθετεί έγγραφα, τακτοποιεί χαρτιά, ώσπου να πάει απόγευμα, να κλείσει, να πάει σπίτι του και την άλλη μέρα να ξαναπάει πάλι εκεί, να ξανακάνει την ίδια δουλειά και την άλλη μέρα το ίδιο και την άλλη μέρα το ίδιο, εβδομάδες, μήνες, χρόνια. Και ξαφνικά τον εμπερδεύουν με έναν κατασυρωήν δολοφόνο. Μοιάζει με έναν serial killer και τον πιάνει η αστυνομία. Σε μια φτωχογειτονιά που ζούσε, του βάζουν χειροπέδες, ορμάνε ξαφνικά γιατί ήταν επικίνδυνος αυτός ο serial killer και τον δένουνε, τον βγάζουν με χειροπέδες έξω. Είχε μαζευτεί όλη η φτωχογειτονιά εκεί τρομοκρατημένη και πανικόβλητη και να δούνε τι συνέβη. Και μάθανε ότι ο ακίνδυνος αυτός γειτονάς τους ήταν αυτός ο φοβερός και τρομερός άνθρωπος και έτσι πως επέρναγε ανάμεσά τους με τα χέρια δεμένα με χειροπέδες, να τον κοιτάνε κάποιες κοπέλες με θαυμασμό και να λέει μια, κοιτάξτε το μέτωπό του πως λάμπει, κοιτάξτε τα μάτια του, και άρχισε αυτός να καμαρώνει, άρχισε να κορδώνεται, έγινε κάτι. Μένα που πέρναγε και κανείς δεν γύρναγε να με δει, τώρα με θαυμάζουνε. Το αποτέλεσμα ποιο είναι? Καλά, στην αστυνομία καταλάβαινε ότι ήταν άσχετος και τον διώξανε. Αλλά πήγε πάλι στην συμμορία η οποία και αυτή τον είχε μπερδέψει με τον άλλον και συνέχιζε να νομίζει η συμμορία ότι είναι άλλος και τελικά τον σκοτώσανε. Προτίμησε να πεθάνει παρά να ζει μια τέτοια ασήμαντη ζωή. Δεν είναι χριστιανός αυτός. Δεν είμαστε χριστιανοί έτσι. Να δείτε ένα άλλο έργο, οι 12 ένορκοι. Ένας νεαρός σκοτώνει κάποιον. Δύο παρουσιάζονται ότι τον είδανε και καταθέτουν στο δικαστήριο εναντίον του νεαρού. Η μια ήταν μια ασήμαντη γυναίκα και κατέθεται εναντίον του νεαρού. Τον είδα από το παράθυρό μου, ήταν ανοιχτό το παράθυρό μου, απέναντι το παράθυρο του φόνου ήταν ανοιχτό και τον είδα και έκανε έτσι συνέχεια τη μύτη της. Και λέει κάποιος, γιατί την κάνει έτσι? Γιατί είχε βγάλει τα γυαλιά. Άρα ήταν μύωπας, δεν έβλεπε. Αλλά την καλέσανε σε δικαστήριο. Αυτή θα κατέθεται και θα την παρακολουθούσαν ένα σωρό άνθρωποι. Έβγαλε τα γυαλιά της για να είναι ωραία, μακιγιαρίστηκε, έγινε όμορφη, εμφανίστηκε στο κοινό, έκανε την είσοδό της, έκανε την κατάθεσή της, όλοι την κοιτάζανε. Είχε γίνει και αυτή κάτι, δεν την ενδιέφερε ότι έστελνε στο θάνατο έναν άνθρωπο. Είχε γίνει κάτι και γυρνάγανε και την κοιτάζανε.
δεν είναι χριστιανός αυτός που θέλει τον θαυμασμό των άλλων, την προσοχή των άλλων, ακόμα και του αντιχρίστου το ενδιαφέρον για να υπάρξει, για να νιώσει ότι έχει αξία. Θα μας κοροϊδεύουν όλοι οι επιτίδιοι, πουλώντας αντίχριστο. Ένας ιεροκήρυκας στην Αμερική, πέρσι, έπεισε το ποίμνιό του ότι τον Αύγουστο που πέρασε θα γίνει Δευτέρα Παρουσία. Εκεί οι ιεροκήρυκες είναι showmen, άνθρωποι που δίνουν παράσταση. Εύγλωτοι, εντυπωσιακοί, πρέπει να κάνουν νούμερα, πρέπει να είναι... να έχουν πολλά άλλα ταλέντα. Δεν έχει σημασία αν είναι χριστιανοί ή όχι. Πουλάνε Χριστό και Αντίχριστο και σημεία καιρών. Και πείθει το ποίμνιό του ότι τον Αύγουστο που πέρασε θα γίνει Δεύτερα Παρουσία. Φυσικά δεν έγινε. Το αποτέλεσμα όμως ποιο είναι? Ότι όλοι εκείνοι, ξέροντας ότι θα έρθει το τέλος του κόσμου τον Αύγουστο, σαν καλοί χριστιανοί, πουλήσανε τα σπίτια τους, πουλήσανε τις περιουσίες τους, δώσανε τα πάντα στους φτωχούς για να πάνε στον παράδεισο. Και όλοι αυτοί τώρα μείνανε στο δρόμο και τρώει τις μηνύσεις τη μια μετά την άλλη. Τι τον νοιάζει? Έκανε την μπάζα του. Έχει λεφτά να πληρώσει. Και το ανέβαλε. Μπορεί να μην έγινε τότε, θα γίνει όμως, φυσικά κάποτε θα γίνει. Έβλεπα στην τηλεόραση κάποιον με γένεια και ράσα να προσδιορίζει ότι θα γίνει φέτο την τάδε συγκεκριμένη ημερομηνία μια μεγάλη μέρα που θα γίνει παρέλαση, η Δευτέρα Παρουσία. Και τον είχε περιλάβει ένας κωμικός και έλεγε, δεν μας είπε όμως πότε θα έρθει ο Αντίχριστος, πότε θα γίνει η Δευτέρα Παρουσία, πριν την παρέλαση ή μετά, για να ξέρω τι να φορέσω, να φορέσω το κοστούμι μου ή να πάω με casual ενδυμασία. Έτσι καταντάμε. Από φεδρή μέχρι τραγική. Προσέξτε, ο διάβολος, σε έναν που θέλει να είναι χριστιανός, δεν θα κοιτάξει να τον ρίξει σε αμαρτίες. Δεν θα του πει πόρνεψε. Αυτός που είναι χριστιανός θα αντισταθεί, θα πει όχι. Δεν θα του πει κλέψε. Θα πει όχι, είμαι χριστιανός, δεν κλέβω. Δεν θα πει εξαπάτησε. Όχι. Τι θα του πει? Μπράβο, είσαι καλύτερος χριστιανός από τους άλλους. Γιατί εσύ προσέχεις τα σημεία των καιρών. Οι άλλοι ζουν με αμέλεια. Εσύ ανακαλύπτεις τον Αντίχριστο, τον ευλέπεις. Πήρες ήδη πράγματα που οι άλλοι δεν τα βλέπουν. Είναι ένα είδος χριστιανών από τους οποίους κινδυνεύουμε και εμείς. Και εγώ που τα λέω τώρα αυτά. Ότι κρύβουμε πράγματα. Δεν είναι ότι κρύβουμε. Το θέμα είναι να καταλάβουμε πώς κινείται το μυαλό μας. Έτσι την πατάνε και μοναχοί. Οι Καρίες είναι το κέντρο του Αγίου Όρους. Γνώρισα μοναχό έναν παππούλι. Λέω, τι είναι εκείνος? Άσε, μου λένε. Τι είναι? Είναι η τάδε πλανεμένη. Δηλαδή είναι αυτός, λέει, και 7-8 άλλοι. Δηλαδή πιστεύουν ότι είναι οι τελευταίοι χριστιανοί στον κόσμο. Όλοι οι άλλοι έχουν πλανεθεί. Οι καθολικοί έχουν πλανεθεί, εσείς οι νεοημερολογίτες έχετε πλανεθεί γιατί δεχτήκατε το νέο ημερολόγιο των πλανεμένων καθολικών. Εμείς που είμαστε με το παλιό έχουμε πλανεθεί γιατί δεχόμαστε εσάς τους νεοημερολογίτες που έχετε δεχτεί το νέο ημερολόγιο των αιρετικών καθολικών, και πάει λέγοντας. Και οι μόνοι σωστοί, οι μόνοι τελευταίοι χριστιανοί ήταν αυτοί. Αφού όμως ήταν τελευταίοι χριστιανοί, αλλά δεν είχαν κανέναν ιερέα, δεν είχαν παπά, άρα το τέλος του κόσμου ήρθε. Και βγαίνανε κάθε μέρα και κοιτάζανε τον ουρανό, περιμένοντας να ακούσουν τις σάλπιγγες του Αγγέλου. Των Αγγέλων που θα σαλπίζουν τη Δευτέρα Παρουσία. Γνώρισε έναν άλλον, ήταν παπουτσής, είχε ένα διόρθωνε παπούτσια σε ένα κονάκι μιας μονής. Κοσμικός, όχι μοναχός. Κοιμήθηκε ένας, κοιμήθηκε άλλος, κοιμήθηκαν όλοι. Ακούσανε άλλη σάλπιγγα. Να προσέχουμε. Οπωσδήποτε ζούμε στα τέλη του κόσμου. Αλλά από αυτό το σημείο, μέχρι το να σαλτάρουμε με τέτοιο τρόπο, η απόσταση είναι πολύ μεγάλη. Λέει ο Άγιος Ειρηναίος, ασφαλέστερον και ακινδυνότερον, είναι πιο ασφαλές
και δεν κινδυνεύουμε, το περιμένει την έκβαση της προφητείας ή το καταστοχάζεσθε και καταμαντεύεσθε ονόματος. Να περιμένεις να δεις πώς θα εξελιχθούν όλα αυτά, παρά να κάθεσαι, να μαντεύεις και να προσπαθείς να φαντασείς τι θα γίνει και πώς θα γίνει ό,τι γίνει. Όταν βαφτιστήκαμε, ο Χριστός με τα χέρια του Παπά μας σφράγισε μέσα στο μυστήριο της Εκκλησίας με το Άγιο Μύρο, τη σφραγίδα του Αγίου Πνεύματος. Γιατί κανείς δεν σας λέει να μην φοβάστε τη στιγμή που ο Θεός σας έχει ξεχωρίσει για δική Του, για δικούς Του. Έχουμε τη σφραγίδα Του. Γιατί σκεφτόμαστε τη σφραγίδα του Αντιχρίστου και όχι τη σφραγίδα του Θεού που έχουμε? Γιατί όλοι μιλούν για τη σφραγίδα του Αντιχρίστου και αποσιωπούν κάτι άλλο που λέει η Αποκάλυψη? Ότι η Αποκάλυψη μιλάει ότι στο τέλος των χρόνων, όταν θα έρθει ο Αντίχριστος, θα σφραγίσει και ο Θεός τους χριστιανούς. Το είχατε ξανακούσει αυτό? Σφραγίσομεν τους δούλους του Θεού ημών, λένε οι άγγελοι. Πήρανε εντολή από τον Θεό. Σφραγίσομεν τους δούλους του Θεού ημών επί των μετόπων αυτών. Κεφάλαιο Ζ, στίχος 2. Και παρακάτω, στο κεφάλαιο 9. Τη σφραγίδα του Θεού ημών επί των μετόπων αυτών, ώστε να μην βλαφτούν και να μην κινδυνεύουν. Θα μας σφραγίσουν οι άγγελοι του Θεού, ώστε να μην μπορεί να μας βλάψει ο Αντίχριστος και η Αντίχριστή του και να μην κινδυνεύουμε. Πόσες φορές σας είπαν ότι οι χριστιανοί θα είναι σφραγισμένοι από τους αγγέλους? Πόσες? Καταλαβαίνετε ότι κάτι άρρωστο υπάρχει στην όλη ιστορία με το σφράγισμα του Αντιχρίστου? Ότι του έχουμε δώσει πολύ περισσότερη σημασία από αυτήν που αξίζει? Ένας πατέρας είδε τον διάβολο. Δεν τον είχε ξαναδεί, αρχάριος ήτανε, και μου λέει, όταν τον είδα μπροστά μου πάγωσα ολόκληρος από τον τρόμο και κατάλαβα ότι ποτέ κανένας δεν θα με μισήσει όπως με μισεί αυτός που βρίσκεται αυτή τη στιγμή μπροστά μου και με κοιτάει. Κατάλαβα αμέσως ότι ποτέ δεν θα έχω άλλον εχθρόν εκτός από αυτόν που είναι μπροστά μου και με κοιτάει. Τι έκανες, του λέω, γιατί έγινε την ώρα της ακολουθίας, ήταν όρθρος. Έκλεισα, λέει, με το χέρι το στόμα μου για να μην ακουστούν οι κραυγές τρόμου που πετάχτηκαν από μέσα του και καταλάβουν οι άλλοι πατέρες τι έγινε. Κανείς δεν θα μας μισήσει σαν τον διάβολο. Γιατί? Γιατί καταφέραμε και καταφέρνουμε κάτι που δεν μπόρεσε να καταφέρει εκείνος. Να γίνουμε θεοί. Να γίνουμε σώμα, κομμάτι από το σώμα του Χριστού. Να φτάσουμε εκεί που δεν μπόρεσε να φτάσει εκείνος. Λέει ο Άγιος Μάξιμος ότι ο άνθρωπος μπορεί να αποκτήσει τα πάντα όσα έχει ο Θεός. Να γίνεις πάνσοφος σαν το Θεό, παντογνώστης σαν το Θεό, αθάνατος σαν το Θεό. Τα πάντα πλην της κατουσίαν ταυτότητος. Αυτό δεν μπορεί να χωνέψει ο διάβολος. Που δεν μπόρεσε να το καταφέρει αυτός που ήταν καθαρό πνεύμα, μόνο πνεύμα. Και το καταφέρνουμε εμείς που έχουμε σάρκα και οστά. Το μίσος του δεν λέγεται. Και λοιπόν, μου έλεγε ένας γέροντας, όχι το νεοσφόρο, ένα διαβολάκι. Να αφήσει ο Θεός ελεύθερο και να του πει, είσαι ελεύθερος για 5 λεπτά στη γη, κάνε ό,τι θέλεις. Δεν θα έμενε ούτε ένας μας ζωντανός. Ένα διαβολάκι να άφηνε, ούτε ένας μας ζωντανός δεν θα έμενε. Κι όμως ζούμε. Έτσι δεν είναι?
Κι όμως ο διάβολος δεν μπορεί να μας κάνει τίποτα. Ζούμε, αγωνιζόμαστε, προσπαθούμε. Πώς τα καταφέρνουμε? Τι είναι αυτό που εμποδίζει τον διάβολο και δεν μας εξαφανίζει? Οι αρετές μας? Εμένα μου λέτε. Εμείς ξέρουμε τι είδους αρετές έχουμε. Και όσες και να έχουμε, τις αρετές που έχει ο διάβολος δεν θα τις αποκτήσουμε ποτέ. Πιο πολλές αρετές έχει εκείνος από εμάς. Ποτέ δεν θα νηστέψουμε όπως νηστεύει ο διάβολος. Δεν τρώει ποτέ, δεν έχει σώμα. Ποτέ δεν θα παρθενέψουμε και δεν θα γίνουμε, και θα γίνουμε παρθένοι όπως είναι ο διάβολος. Και να θέλει να πορνέψει δεν μπορεί, δεν έχει σώμα. Ποτέ δεν θα αγρυπνήσουμε όπως αγρυπνεί ο διάβολος. Δεν μας φιλάνε οι αρετές μας, ούτε η αγιότητά μας. Ο καθένας μας ξέρει τι είδους αγιότητα έχουμε. Τι μας φιλάει? Η αγάπη του Χριστού. Εκείνος που έχησε το αίμα του, που σκοτώθηκε για μας. Λοιπόν, εκείνος που μας φιλάει τώρα, θα μας φυλάξει και τότε. Και στα έσκατα. Τι λέμε? Τι λέει η Αγία Γραφή? Μίζων ο εν ημίν ή ο εν το κόσμο. Είναι μεγαλύτερος ο Θεός που είναι μέσα μας από τον διάβολο που είναι στον κόσμο. Και ή ο Θεός με θυμών, τις καθημών. Όταν είναι ο Θεός μαζί μας, ποιος μπορεί να είναι εναντίον μας? Τον ίδιο τον αιωσφόρο δεν φοβόμαστε. Τον αντίχριστο, το υπηρετικό του προσωπικό θα φοβηθούμε. Το αφεντικό δεν φοβόμαστε. Το τσιράκι θα φοβηθούμε. Για να συνέλθουμε. Ένας εξαίρετος αρχιμαντρίτης έλεγε: δεν φοβόμαστε εμείς οι χριστιανοί τον ένα αριθμό, εννοείται 666, τα αναρρύθμιτα αμαρτήματά μας φοβόμαστε. Κανείς δεν μπορεί να σε βλάψει, λέει ένας Άγιος της Εκκλησίας, εάν εσύ δεν βλάψεις τον εαυτό σου. Ας έρθει ο Αντίχριστος. Πρόβλημά του, όχι δικό μας. Προσέξτε το αυτό. Κακό δικό του θα κάνει όταν έρθει. Δεν ξέρουμε πώς θα τελειώσει η ιστορία. Όν, λέει ο Κύριος, αναλώσει, θα καταστρέψει το πνεύματι του στόματος αυτού. Θα τον δέσει και θα τον πετάξει στη φωτιά. Λοιπόν, όσο περισσότερο αργήσει να έρθει ο Αντίχριστος, τόσο καλύτερα για εκείνον. Αν έρθει, το κεφάλι του θα φάει. Τι μας νοιάζει εμάς? Αργεί να έρθει, εκείνον με τον συμφέρει. Εμάς μας συμφέρει να έρθει, γιατί θα φέρει τον Χριστό. Δικό του καλό είναι να αργήσει να έρθει. Εμείς οι χριστιανοί λέμε με τον Απόστολο: έρχου Κύριε Ιησού. Αμήν. Να εύχεστε. Καλό Πάσχα. Ευχαριστούμε τον Γερόντα, τον Πατέρα Νίκονα. Να θυμίσω ότι η σημερινή εκδήλωση είναι συνδιοργάνωση του Πνευματικού Κέντρου της Μητροπόλεως μας, του Αγίου Φωτίου, της Γέχα Κατερίνης και του Συλλόγου Προσκυνητών Παναγία Αγίου Όρους, Παναγία Πρωταήτησα. Ερώτηση, έχετε ερώτηση? Η ερώτηση είναι ότι αν δεν προετοιμαστούμε για τον Αντίχριστο, όχι βέβαια με φόβο και με φυσικά, πρέπει να πιστεύουμε στον Χριστό. Αλλά αν εφησυχάζουμε και δεν προετοιμαζόμαστε, θα μας βρει πολύ αδύναμους και ανυπεράσπιστος. Ευχαριστούμε. Ακούγουμε? Ναι. Πολύ σωστό, πάρα πολύ σωστό. Πριν κάμποσο καιρό είχε κυκλοφορήσει ένα βιβλίο με τίτλο «Χαρείτε για την Δευτέρα Παρουσία». Πολύ πετυχημένος τίτλος. Χαρά είναι για μας η Δευτέρα Παρουσία. Το Χριστό δεν περιμένουμε. Γιατί να μην χαρούμε? Ας κλαίει και ας χτυπιέται ο Αντίχριστος και η Αντίχριστή του. Ο κίνδυνός μας δεν είναι ο Αντίχριστος. Δεν κινδυνεύουμε από τον Αντίχριστο. Κινδυνεύουμε από τους Αντίχριστους. Κινδυνεύουμε από εκείνους που κάνουν τέτοια πράγματα σήμερα και που τα ζούμε και οι οποίοι όταν έρθει ο Αντίχριστος δεν θα του έχουν αφήσει τίποτα να κάνει. Θα τον έχουν και αυτόν άνεργο. Κάνουν οι ίδιοι αυτά που πρέπει να κάνει ο Αντίχριστος. Ήδη τα κάνουν.
και αυτό σε ανεργία θα είναι όταν θα έρθει. Δεν θα έχει να κάνει τίποτα. Τούτη είναι η επικίνδυνη. Η αντίχριστη. Νομίζω, Γέροντα, το είπατε. Αντί να αγωνιούμε πότε θα έρθει ο Χριστός, να αγωνιούμε πότε θα συναντήσουμε ο Αντίχριστος, να αγωνιούμε πότε θα συναντήσουμε τον Χριστό. Και το έχω ξαναπεί και παλαιότερα, πριν 20 χρόνια, σε μια συνάντησή μας, μια ομάδα νεαρών με τον πατέρα Παΐσιο, τότε το καλοκαίρι του 92, υπήρχε η αγωνία. Τελειώνει ο κόσμος. Τότε υπήρχε και η λειψιδρία, οι παλαιότεροι θα θυμάστε. Η απάντηση του Γέροντος Παϊσίου ήταν: γιατί, παιδιά μου, λέει, αγωνιάτε τόσο πολύ? Να αγωνιάτε για την δικιά σας κατάσταση, γιατί αύριο μπορεί να πεθάνετε. Είμαστε έτοιμοι, ο καθένας μας, αύριο να φύγουμε. Ας είμαστε, λοιπόν, ο καθένας έτοιμοι για τον εαυτό του και ας αφήσουμε τους υπόλοιπους. Γι' αυτό ήταν, λοιπόν, θα τα βλέπετε να έρχονται σιγά σιγά. Είπε ο Γιώργος Παΐσιος, θα τα βλέπετε να έρχονται όλα σιγά σιγά. Ναι, ναι. Ό,τι κακό είναι να γίνει, το προετοιμάζουν σιγά σιγά ώστε να γίνει δεχτό. Άλλη ερώτηση. Κάτι καλό. Να παρακαλέσω την ταμεία του Σχολής Γονέων, την κυρία Ματίνα Μαυρομάτη, να δώσει ένα μυστικό στον πατέρα Παΐσιο. Είναι ιστορία της... στον πατέρα Νίκονα. Ωραία θα ήταν να μου να πάτε ο Παΐσιος, αλλά πολύ απέχω. Είναι ιστορία της πόλης μας. Ευλογία σας. Είμαστε ευχαριστημένοι, πιστεύω, σήμερα. Ερωτήσεις, όποιος έχει, παρακαλώ να κατεβαίνει στο βήμα. Τα λύσαμε όλα. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί. Είναι γεγονός. Θα τα φέρουν τα πράγματα έτσι, που θα είναι αστείο να σκέφτεται κανείς αν θα δεχτεί τη σφραγίδα ή όχι, του Αντίχριστου. Πρέπει να κάνουμε μέσα μας αντισώματα πνευματικά. Ξέρετε γιατί? Ξεκινήσανε και βάζουνε τσιπάκια σε σκυλιά. Να μην χαθεί το σκυλάκι σας, να μην σας το κλέψουνε. Να μπορείτε να παρακολουθήσετε πού βρίσκεται. Μέχρι εδώ λες, καλό είναι. Έτσι θα τα ξεκινήσουν όλα. Σε κάποιο νοσοκομείο, με ευτική κλινική, βορειοευρωπαϊκού κράτους, αρχίσανε να εξαφανίζονται μωράκια. Οι μάνες πανικόβλητες. Θέλετε να βάλουμε στο παιδάκι που θα γεννήσετε ένα τσιπάκι μικρούλικο, ελάχιστο, να μην μπορεί να το κλέψει κανένας? Ποια μάνα θα πει όχι? Η κατάληξη ποια είναι? Θα μεγαλώνουμε έχοντας μέσα μας το τσιπάκι. Και καθόμαστε και συζητάμε αν θα το δεχτούμε ή όχι. Τα φέρνουν έτσι, που να φαίνονται ωραία, να φαίνονται σωστά. Είναι έξυπνος ο διάβολος, γιατί ξέρει να μεταμφιέζεται. Πώς θα αντισταθούμε? Μόνο με τη χάρη του Χριστού. Μόνο με την φώτιση που θα μας φέρει η χάρη του Χριστού. Και η χάρη του Χριστού πώς έρχεται, το λέει ο ίδιος. Ταπεινής δίδωση χάριν. Υπερηφάνης αντιτάσσεται. Και όταν λέει Αποκάλυψη ότι τότε θα αγωνιστεί ο διάβολος να πλανέσει και τους τελείους, δεν λέει ότι θα καταφέρει να τους πλανέσει, να τους εξαπατήσει, αλλά το θέμα είναι να μην είμαστε μόνο τέλειοι σε αρετές. Είπαμε αρετές και ο διάβολος. Να είμαστε τέλειοι και στην ταπείνωση. Και η ταπείνωση δεν έρχεται όταν το φανταζόμαστε ότι είμαστε ταπεινοί ή όταν παρασταίνουμε τους ταπεινούς, αλλά όταν πηγαίνουμε και εξομολογιόμαστε, όταν κοινωνάμε, όταν συμμετέχουμε στα μυστήρια της Εκκλησίας, τότε έρχεται η χάρη του Θεού και θα μας φωτίσει τι θα κάνουμε στην κάθε περίπτωση. Είναι παγίδα του διαβόλου να τρομοκρατούμεθα από τώρα και να ανησυχούμε από τώρα για το τι θα κάνουμε τότε όταν θα, που δεν ξέρουμε αν θα ζήσουμε καν μέχρι τότε. Ο κύριος Καραΐσκος. Και όποιος έχει ερωτήσει να κατεβαίνει σιγά σιγά προς το βήμα. Πανουσιότατε, εφόσον σας καλησπέρισω και εγώ και εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου για την παρουσία σας, οφείλω να πω ότι η Σχολή Γονέων στο Διοικητικό Συμβούλιο της οποίας βρίσκομαι είχε τη τιμή να καλέσει και τον Πανουσιολογιότατο Πατέρα Εφραίμ, ο οποίος έχει κοινή προέλευση, το Άγιο Όρος, το οποίο για μας είναι ο πυρήνας του ελληνικού και του χριστιανικού πολιτισμού. Επειδή και εσείς κατάγεστε θρησκευτικά από αυτή την ιερή, θα λέγαμε, περιοχή που τιμά τον ελληνισμό. Και διαπιστώνουμε ότι τελευταία βάλετε
από μια παθογένεια που κυριολεκτικά το κοινό αίσθημα το έχει προκαλέσει. Θα ήθελα πάρα πολύ να μας αποσαφηνίσετε αν ο εχθρός σε αυτή την αγιορείτικη κοινωνία είναι εσωτερικός ή εξωτερικός. Υπάρχει θέμα προσβολής, δηλαδή, του θρησκευτικού αισθήματος και της θρησκευτικής κοινότητας οίκοθεν, ή υπάρχει κάποιος εξωτερικός εχθρός, ο οποίος οργανωμένα, διότι πλέον μιλάμε για ένα οργανωμένο κακό, το οποίο πολιτεύεται στη χώρα μας πολύ ύπουλα, και το καλό το οποίο είμαστε διασκορπισμένοι, δυστυχώς δεν είναι οργανωμένο. Για να μηνθεί αυτό το οργανωμένο κακό, παρακαλώ πολύ, ποια είναι η αίσθησή σας για αυτόν τον επικείμενο κίνδυνο. Ευχαριστώ. Ναι. Πάντα φυσικά υπήρχε ο διάβολος στο Άγιον Όρος, γιατί να μην υπάρχει. Εκεί που πολεμάς, εκεί και πολεμιέσαι. Το θέμα του διαβόλου στο Άγιον Όρος είναι το ότι ξέρουμε ότι υπάρχει και δεν τον ενδιαφέρει να κρύβεται. Είναι η μόνη διαφορά του διαβόλου στο Άγιον Όρος με τον διάβολο στον κόσμο. Εδώ η μεγάλη του εξυπνάδα είναι να πείσει τον κόσμο ότι δεν υπάρχει. Είναι κωμικό το ότι, και αστείο το ότι το είχε διαπιστώσει ήδη ο Μποντλέρ, ένας Γάλλος ποιητής. Η μεγαλύτερη επιτυχία του διαβόλου, είχε πει, είναι να πείσει τον κόσμο ότι δεν υπάρχει. Στο Άγιον Όρος δεν κάνει καμιά τέτοια προσπάθεια, ξέρουμε ότι υπάρχει, τη στρώει. Τη στρώει, μας ρίχνει και εκείνος. Πόλεμος γίνεται. Πάντα υπήρχε ο διάβολος στο Άγιον Όρος, γιατί να λείψει τώρα. Το πρωτοφανές είναι αυτό που είπατε. Το οργανωμένο κακό και η οργανωμένη επίθεση των ημερών μας εναντίον της Εκκλησίας. Αυτό είναι το καινούριο. Και αυτό υπήρχε. Δεν έγινε τώρα. Πάντα υπήρχε η επίθεση εναντίον της Εκκλησίας. Απλώς τώρα γίνεται απροκάλυπτα. Ολοφάνερα. Δεν κρύβονται. Πήγε μια γυναίκα σε μια δημόσια υπηρεσία να καταθέσει κάτι χαρτιά και ο υπάλληλος της αρπάζει το σταυρό από το λαιμό και το τραβάει και το σπάει. Εδώ δεν περνάνε τέτοια. Αυτό είναι το καινούριο στην ιστορία της επίθεσης του διαβόλου και των διαβόλων του εναντίον της Εκκλησίας και των χριστιανών. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Αλλά το αστείο είναι ότι και εκείνος δεν μαθαίνει. Υπήρχαν χρόνια διωγμών επί Νέρονος, επί Διοκλητιανού, σε κάποιο άθεο καθεστώς σκοτώνανε τους χριστιανούς, τώρα στα χρόνια μας ζουν ακόμα μόνο και μόνο επειδή ήταν χριστιανοί. Και ακόμα ο διάβολος δεν έχει βάλει μυαλό. Δεν βλέπει ότι 2.000 χρόνια δεν τα καταφέρνει. Κι άλλοτε είχε πολιτικούς εναντίον των χριστιανών, κι άλλοτε είχε στρατό εναντίον των χριστιανών, κι άλλοτε είχε μαχαίρια εναντίον των χριστιανών. Αλλά σου λέει, όποια κορόιδα καταφέρω να πάρω με το μέρος μου. Φαίνεται να νικώνται οι χριστιανοί και πάντα είναι νικητές. Όταν έβλεπες έναν Τούρκο να σφάζει έναν αρχιμαντρίτη, έναν ηγούμενο, τι θα έλεγες? Τον καημένο τον ηγούμενο, τι παθαίνει? Είναι αυτός ο νικημένος και ο δολοφόνος είναι ο νικητής? 600 χρόνια μετά, ο δολοφονημένος τότε ηγούμενος εμφανίζεται, μας μιλάει, κάνει το ένα θαύμα μετά το άλλο, ο Άγιος Ραφαήλ στη Μυτιλίνη, και να εμφανίζεται όχι σε όραμα, όχι σε έκσταση, μέρα μεσημέρα, και να στείλουν κουβεντολόι μαζί του. Ο δολοφόνος του που είναι? Λοιπόν, ποιος ήταν ο έξυπνος? Αυτός που πέθανε για τον Χριστό ή ο άλλος που έζησε με τον διάβολο? Ας αφήσουμε τον διάβολο να παθαίνει τις ίδιες ήττες που πάθαινε πάντα. Και τώρα πάλι εκεί θα καταλήξει. Ότι με θυμώνω ο Θεός. Εσείς να μην ανησυχείτε. Οι επιθέσεις του διαβόλου και των διαβόλων του, του αντιχρίστου και των αντιχρίστων του και των οργάνων του που έχουν οργανωθεί, ξέρουμε πού θα καταλήξουν. Η λύπη μας θα είναι για αυτούς τους τραγικούς ανθρώπους που δεν ξέρουν κυριολεκτικά τι τους γίνεται.
και πήγανε με το μέρος του διαβόλου. Όταν ένας σύζυγος κάποιας πολιτικού λέει «θέλω να με θάψετε χωρίς παπά», ξέρει ποιον αφήνει και ξέρει που πάει. Εμείς ξέρουμε το τέλος της ιστορίας και αυτό να μας κρατά προσγειωμένους και με το κεφάλι ψηλά. Βλέπουμε πόσο μας τρομάζει μας ο διάβολος, αλλά δεν βλέπουμε τι τρόμο παίρνει ο διάβολος όταν λέμε εμείς «Κύριε σου Χριστέ, ελέησέ με» και κάνουμε μια βόλτα το κομποσχήνι, ή όταν πηγαίνουμε να εξομολογηθούμε ή όταν κοινωνάμε. Εκείνος ξέρει τι τρομάρες παίρνει. Γι' αυτό μην επηρεάζεστε από αυτά που βλέπετε. Η ιστορία έχει τελειώσει προπολού. Ο Χριστός έχει έρθει, η Εκκλησία του έχει ιδρυθεί και πύλες άδου κατησχίσους είναι αυτής. Η λύπη μας θα είναι να μην χαθούν ψυχές, να μην χαθούν κάποιοι άνθρωποι. Όσο άθεοι και να φαίνονται, όσο παρασυρμένοι και να είναι. Είχε έρθει ένας μεγάλος άθεος πολιτικός στο Άγιον Όρος. Όταν γύρισε, οι άθεοι του κόμματός του τον αρχίσανε στο δούλεμα. «Και εσύ είσαι όρος, και εσύ είσαι όρος». Φιλοξενούσα κάποιον μεγαλογιατρό από την Αθήνα. Μου λέει, πήγα και τον φρόντισα, τον μεγάλο αυτόν πολιτικό. Και του λέω, υπέργυρος ο πολιτικός αυτός. «Ξέρετε, την προηγούμενη εβδομάδα ήμουνα στο Άγιον Όρος για να δω τι θα μου πει», λέει ο γιατρός, νεαρός ο γιατρός. Και του λέω, μεγάλος πολιτικός, «αν ήμουνα στην ηλικία σου, θα πήγαινα κάθε εβδομάδα στο Άγιον Όρος». Δηλαδή του λέει, «κύριε πρόεδρε, αν είχα γνωρίσει το Άγιον Όρος νωρίτερα και εγώ θα ήμουν διαφορετικός και η Ελλάδα καλύτερη». Δηλαδή του λέει, «τα θυμόσαστε ακόμα αυτά τα παλιά»? Και λέει ο παππούς πολιτικός, «δυστυχώς τα παλιά που θέλω να τα ξεχάσω τα θυμάμαι και τα τωρινά που θέλω να τα θυμάμαι τα ξεχνάω». Για αυτές τις ψυχές λυπόμαστε. Η μόνη λύπη μας για αυτές τις τραγικές ημέρες που επιτίθενται με τέτοιο τρόπο στην Εκκλησία, η μόνη λύπη μας θα είναι για αυτούς που επιτίθενται, γιατί ξέρουμε ότι θα σπάσουν τα μούτρα τους. Γιατί ξέρουμε ότι είναι οι χαμένοι. Όπως ήταν χαμένος από τότε που έσφαζε τον Άγιο Ραφαήλ ο Τούρκος που τον έσφαζε. Όπως ήταν κερδισμένος από τότε ο Άγιος Ραφαήλ που ζει μέχρι τώρα. Έτσι θα ζουν και όλοι οι χριστιανοί. Και θα έχουν σβήσει και θα έχουν εξαφανιστεί οι επιτιθέμενοι. Για αυτούς να είναι η λύπη μας και η προσευχή μας. Και αν θέλουμε να ξέρουμε τι στάση να κρατήσουμε απέναντί τους, θα ξεκινήσουμε από τον εαυτό μας με προσευχή, με νηστεία, με εξομολόγηση, με Θεία Κοινωνία, να μας φωτίσει χάρη του Θεού, να ξέρουμε πώς θα αντιδρούμε στην κάθε περίπτωση. Γιατί κάθε άνθρωπος είναι και ένας κόσμος ξεχωριστός. Είναι να τους λυπάσαι. Όχι τους χριστιανούς που σκοτώνονται, τους δολοφόνους τους που τους σκοτώνουν τους χριστιανούς. Αυτή είναι για λύπηση. Άλλο. Αναφερθήκατε, Γέροντα, στον πολιτικό αυτόν. Γιατί να το κρύψουμε άλλωστε? Ήταν ο Χαρέλαος Φλωράκης, ο οποίος όχι μόνο πήγε στο Άγιο Όρος και άλλαξε, αλλά εξομολογήθηκε. Μας το είπε πριν 4 χρόνια, στις 11 Φεβρουαρίου του 2008, ο πατήρ Αθανάσιος Ιμονιπατρίτης, σε αυτήν εδώ την αίθουσα. Όσοι δεν είδατε την ομιλία αυτή, μπορείτε να την δανειστείτε από την βιβλιοθήκη ή να τη δείτε από το Ιντερνετ. Και όντως είπε αυτά τα λόγια, ότι αν είχα γνωρίσει το Άγιο Όρος νωρίτερα, και εγώ θα είχα αλλάξει, αλλά και η Ελλάδα ολόκληρη θα ήταν διαφορετική. Λοιπόν, ο κύριος και μετά ο κύριος Βασίλης. Γερόντα, ποια είναι η άποψή σας για τις ηλεκτρονικές ταυτότητες? Ναι, ποια είναι η άποψή μου για τις ηλεκτρονικές ταυτότητες? Αυτό είναι πολύ μεγάλο θέμα. Θα μπορούσε να γίνει μια ολόκληρη ομιλία, γι' αυτό δεν θα πούμε πολλά. Απλώς να εμπιστευόμαστε την Εκκλησία όταν πρόκειται για θέματα πνευματικά, για θέματα πίστεως.
όταν πρόκειται για κάτι που καταπατά την ελευθερία μας, τότε θα επαναστατούμε και θα πολεμάμε όπως κάναμε πάντα. Είναι πολύ απλό το θέμα. Η ταυτότητα είναι, ή τσιπάκι είναι, ή οτιδήποτε είναι, ό,τι σε υποδουλώνει είναι από το διάβολο. Γιατί ο Θεός σκοτώθηκε για να είμαστε ελεύθεροι. Θα μπορούσε με ένα θαύμα του υποχρεωτικά να μας κάνει όλους χριστιανούς. Δεν θα ήμασταν άνθρωποι, γιατί δεν θα ήμασταν ελεύθεροι. Προτίμησε να σκοτωθεί με τέτοιο τρόπο για να πει όστις θέλει ο πίσω μου ελθύν. Ο Θεός σέβεται την ελευθερία μου και θα ανεχτώ εγώ άνθρωπο να μην τη σεβαστεί. Δεν θα λέμε δεν έχει το τσιπάκι ή η ταυτότητα η τάδε ή το χαρτί το τάδε το 666, επομένως θα το δεχτώ. Όχι, εάν με υποδουλώνει δεν θα το δεχτώ. Και σταυρό να έχει απάνω η ταυτότητα που θα με υποδουλώσει, δεν θα τη δεχτώ. Είναι άλλο θέμα αυτό, δεν είναι καν πνευματικό. Όταν επετέθηκαν στη χώρα μας οι εχθροί, είχαν στα πέτα σταυρούς και σε άλλα σημεία. Τι τους είπαμε, περάστε, περάστε, γιατί έχετε το σταυρό μαζί σας, πήραμε το όπλα και τους σκοτώσαμε και σκοτωθήκαμε. Το ίδιο θα κάνουμε και σε οποιονδήποτε άλλο εχθρό, με όποια μορφή έρθει. Είτε σαν άνθρωπος, είτε σαν ταυτότητα. Αυτό είναι θέμα εθνικής κυριαρχίας και ελευθερίας. Και οι Έλληνες έχουν μάθει να πολεμάνε. Λοιπόν, να ξαναμάθουν να πολεμάνε, γιατί πολλοί μαρμελάδες έχουν γίνει τελευταία οι Έλληνες. Ζελέδες εντελώς. Καιρός είναι να ξυπνήσουν πάλι. Ήμουνα στην Κύπρο και μου έλεγαν οι Κύπροι, μα τι πάθατε εσείς οι Έλληνες, γιατί δεν αντιδράτε. Πήγα σε ένα γυναικείο μοναστήρι και μου λέει η ηγουμένη, σας βλέπαμε και σας καμαρώναμε. Τώρα τι πάθατε, γιατί δεν αντιδράτε. Τι να πω. Ζελεύες. Ή αντιδρούνε με αστείους τρόπους. Πάνε λέει στο Σύνταγμα και σηκώνουν τα χέρια τους κατά τη Βουλή. Εκατοντάδες χιλιάδες. Εάν αυτές οι 300.000, εάν ήταν τόσοι, γονατίζανε και σηκώνανε τα χέρια τους προς το Θεό και προσευχόντουσαν, θα άλλαζε η Ελλάδα ή δεν θα άλλαζε? Απλώς κινούμαστε με λάθος τρόπο. Γι' αυτό πρέπει να προσευχηθούμε, να μας φωτίσει ο καλός Θεός πώς να αντιδράσουμε. Άλλη ερώτηση. Μέχρι να βρεθεί κάποιο χέρι. Γέροντα, μήπως η Ελλάδα είναι ένα πείραμα, επειδή είναι ελληνοορθόδοξη και βράχος ορθοδοξίας? Δηλαδή δεν νοείται με τόσο σχετικά μικρό έλλειμμα σε σχέση με άλλες χώρες να έχουμε τέτοιο πόλεμο? Μήπως ξεκινάνε από εμάς για να δουν τις αντιδράσεις των λαών? Η Ελλάδα είναι ένα πρώτο οικονομικό πείραμα, γιατί πειράματα καταστροφής ορθοδόξων λαών έχουν ξαναγίνει και μισοπετύχανε. Δεν πετύχανε. Όπως δεν πετύχανε εκεί, δεν θα πετύχουν και εδώ και σε άλλα κράτη. Για δεκάδες χρόνια ποτίστηκε το χώμα με το αίμα εκατομμυρίων χριστιανών και σήμερα αυτά τα κράτη είναι ελεύθερα. Το πείραμα αυτό έχει ξαναγίνει, έχει ξανααποτύχει, αλλά ο διάβολος απλώς θέλει να έχει παρέα εκεί που είναι. Σου λέει θα το ξανακάνω. Όπως πέτυχε για ένα διάστημα αλλού, θα πετύχει για ένα διάστημα και στην Ελλάδα. Φυσικά θα αποτύχει στο τέλος. Αλλά είπαμε ότι η λύπη μας είναι για αυτούς που θα χαθούν στο εν τω μεταξύ. Γι' αυτό πρέπει να είμαστε ξύπνοι με το μυαλό στη θέση του και να μην παρασυρώμαστε ούτε από άσχετους που λένε δεν συμβαίνει τίποτα και ο Αντίχριστος είναι ιστορίες για τον κινηματογράφο και για τα βιβλία, ούτε από υπερχριστιανούς που πίσω από κάθε κουρτίνα βλέπουν και έναν Αντίχριστο. Μάλιστα, αυτά. Εάν δεν έχουμε κάποια άλλη ερώτηση, είναι θα κλείσουμε. Γι' αυτό. Σας ευχαριστούμε πολύ, Γέροντα. Καλή δύναμη. Θυμίζω ότι έξω υπάρχουν κάποιες παλαιότερες ομιλίες και θυμία μου από συνέντευξη του Κελίου του και σας καληνυχτίζουμε. Σας ευχαριστούμε πολύ.
καλός ο κύριος. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ.